Καλημέρα YouTubers. Πήγαμε για ένα πολύ καλό πλήσιμο της μηχανής και για ένα καλό τέντομα της αλυσίδας, γιατί είναι χάλια. Ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στον Νίκο τον Πατσάκο και στο Ride Revive για αυτό το εκπληκτικό αποτέλεσμα. Μην ξεχάσετε να κάνετε και ένα follow, να βλέπετε και άλλα τέτοια βιντεάκια.